στο εργοχώρι είναι εγκατεστημένη από 20 ετίες και πλέον. Η έκταση στην οποία έχουν εγκαταστήσει τα παραπήγματα όπου φιλοξενούνται είναι ιδιωτική. Και βέβαια είναι και ένα από τα προβλήματα του γεγονότος ότι ο Δήμος δεν μπορεί να προχωρήσει σε οικιστική αποκατάσταση επειδή ακριβώς δεν του ανήκει η έκταση. Οι δικαιούχοι μετά από σχετική έρευνα που έχει κάνει το Τμήμα Δημοτικής Περιουσίας είναι περίπου στα 25 άτομα. Το ιδιοκτησιακό καθεστώς, εξ όσων γνωρίζω, είναι ότι έχει καταληφθεί εκεί από τους Ρωμά μια έκταση, η οποία είναι ιδιωτική. Δεν έχει ούτε κοινόχρηστο χαρακτήρα, ούτε είναι ιδιοκτησία του Δήμου. Και βρίσκονται εκεί πέρα χωρίς να υπάρχει καμιά άδεια από το Δήμο και από όσο γνωρίζω ούτε από τον ιδιοκτήτη. Κάποια στιγμή είχε γίνει γνωστό ότι ο ιδιοκτήτης είχε στραφεί εναντίον τους με κάποιους τρόπους, αλλά μέχρι τώρα δεν έχει φανεί κάποιο αποτέλεσμα. Εξακολουθούν και βρίσκονται εκεί πέρα. En mi pueblo sin pretensión tengo mala reputación, haga lo que haga es igual, todo lo consideran mal. Yo no pienso pues hacer ningún daño, queriendo vivir fuera del rebaño. No, a la gente no gusta que uno tenga su propia fe, no, a la gente no gusta que uno tenga su propia fe. Todos me miran mal, salvo los ciegos, es natural. Το πιο βασικό είναι ότι είναι γκέτο. Πάντα. Πολλοί μαζί δημιουργούν ένα γκέτο. Εντάξει, πρόβλημα η χορύπανση σίγουρα. Πρόβλημα βρωμιάς. Μεγάλο. Εκτός τα σκουπίδια, ας πούμε, ότι τα πετάνε παντού και τα σχετικά, δεν έχουν αποχετεύσεις, δεν έχουν τέτοια πράγματα. Τα οποία φυσικά γράφτηκαν και στην έκθεση που είχε γίνει, ότι θα τους κάνουν οικισμούς γιατί υπάρχει ήδη σύστημα αποχέτευσης, το οποίο φυσικά δεν υπάρχει. Άλλοι καταβλισμοί σε επίπεδο όπως είναι το εργοχωρίου δεν υπάρχουν στο Δήμο Βέρειας. Υπάρχει πλησίον του καταβλισμού η περιοχή του Τριφυλοπάζαρου που λέμε, αλλά εκεί είναι διαφορετικά τα πράγματα. Εκεί υπάρχουν και κάποιες κατοικίες, δεν είναι αποκλειστικά παραπήγματα, που και εκεί έχει ένα πρόβλημα όσον αφορά τις συνθήκες διαβίωσης. Άλλοι οργανωμένος καταβλισμός είναι στην Κουλούρα, οι οποίοι όμως άνθρωποι εκεί πέρα οι περισσότεροι ζουν σε σπίτια. Δεν είναι παραπήγματα με νάιλον και οτιδήποτε άλλο. Αυτό του εργοχωρίου θεωρώ ότι είναι από τους χειρότερους, να το πούμε, σε συνθήκες διαβίωσης που υπάρχουν στη Βέρεια και προφανώς είναι και από τους χειρότερους που υπάρχουν στην Ελλάδα. Δηλαδή αν υπάρχουν κάποια στάνταρ να το χαρακτηρίσεις με βάση και το Υπουργείο, είναι στην κατάσταση δηλαδή τη χειρότερη που υπάρχει. Αυτές οι οικογένειες εδώ μέσα στο ποτάμι που είναι στο Τριφυλοπάζαρο, η πρώτη πλημμύρα που πιάνει στη Βέρεια μέσα είναι εκεί. Και μέσα εκεί μέσα υπάρχουν ψυχές. Υπάρχουν 120 ψυχές εκεί μέσα. Αυτό έχει πιάσει μια χρονιά πριν 4 χρόνια και πήρε κάτι σπιτάκια που είχαν κάνει σαν μπαράγκες, τα πήραν σαν βαρκάκια το ποτάμι και πρόλαβε ο άνθρωπος, γλίτωσε τα παιδιά του από μέσα, γλίτωσε τα παιδιά του, την γυναίκα του, όλους και φύγανε από μέσα. Και ας πάμε και εκεί τώρα. Εκεί ήμασταν πολύ τυχεροί μέχρι τα σήμερα, στο εργοχώρι, γιατί εκεί έχει δει όλος ο κόσμος βλέπει εκεί μέσα, εκείνα τα μωρά που τρέχουν όλη την ημέρα εκεί ξυπόλυτα, εκείνες οι γυναίκες μερικές γριές που είναι εκεί μέσα, τα αυτοκίνητα εκεί είναι σαν ένα ζώμας, είναι εκεί σαν εχνατία. Τρέχουν πολύ. Εμένα κόρα πατζή. Κόρια πατζή. Τα φίδια, πουντίκια, κάθε βράδυ κατσαρίδες μαζί τρώμε στο πιάτο. Κάθε βράδυ. Τα πουντίκια μέσα εκεί τα που κάτω τα σκυλιά τι μας κάνουνε. Είμαστε τύπ χάλια.
Τόσα χρόνια έχουμε εδώ ένα λιόμενο, δεν μας έδωσαν. Ένα μέρο τουλάχιστον κάτι να έχουμε ένα φως. Πού είναι το φως? Δεν έχουμε τίποτα εδώ. Μια ζωή μέσα στη λάσπη είμαστε. Το πρωί έρχεται το λεωφορείο για τα παιδιά να πάνε σχολείο και ανεβαίνουν με λάσπες και μαλώνουν το λεωφορείο. Λέει, τι χαλιά είναι αυτά. Να μην έχουμε ένα μπάνιο να κάνουν τα παιδιά στη σκάφη μέσα, να τις στέλνεις να πας. Τι είναι αυτό? Κοιτάξτε, όλοι ξέρουμε ότι όταν υπάρχει κάποιος τέτοιος πυρήνας, είτε αφορά Ρωμά, είτε αφορά μετανάστες που έχουμε αυτά τα στρατόπεδα, τους χώρους που διαμένουν, οι κάτοικοι πάντα αντιδρούν σε κάτι τέτοια φαινόμενα. Είναι λογικό να υπάρχουν αντιδράσεις. Έχουν σημειωθεί κατά καιρούς φαινόμενα παραβατικότητας που ενδεχομένως να σχετίζονται και με τους Ρωμά. Προφανώς οι κάτοικοι αποδίδουν τέτοιες παραβατικότητες σε αυτούς, νομίζουν ότι αυτή είναι η αιτία και είναι λογικό να αντιδρούν. Νομίζω ότι στον καθένα μας, αν υπήρχε απέναντι από το σπίτι του ένας τέτοιος άναρχος πυρήνας, δεν θα του άρεσε, δεν θα άρεσε σε κανέναν αυτό το πράγμα. Εφόσον δεν υπάρχουν κανόνες, δεν υπάρχουν μέτρα ασφάλειας, δεν προβλέπονται κάποια τέτοια πράγματα, είναι λογικές όλες αυτές οι αντιδράσεις, νομίζω. Κοίταξε να δεις. Το σπίτι εκεί πέρα που είναι δίπλα στους Ρωμά, έμενε ο θειός μου σχεδόν 20 χρόνια, κάπου τόσο. Γενικώς είχε καλές σχέσεις. Δηλαδή, ο θειός μου είχε αγελάδες, ασχολιόταν με την κτηνοτροφία. Είχε καλές σχέσεις, τους έδινε και γάλα. Γενικώς δεν τον πείραζα. Ποτέ δεν μας έχουν πειράξει. Να πω, ας πούμε, ότι μας κλέψαν ή... Ναι, δεν είχαμε τέτοια προβλήματα, τουλάχιστον εμείς αγείτονες. Αλλά έχουμε μία τυπική σχέση στα όρια που πρέπει. Κάθε κάτοικος εκεί της περιοχής είναι εύλογο όταν μάλιστα δεν γνωρίζει όλες τις λεπτομέρειες ενός σχεδίου να αντιδρά και να θεωρεί ότι έτσι θίγεται ο τόπος που ζει, ενοχλείται κλπ. Ως ένα βαθμό το θεωρώ ανθρώπινο, γιατί αυτή η εικόνα που ζουν οι άνθρωποι αυτοί που βλέπουν κάθε μέρα στην κατάσταση που είναι αυτός ο καταβλισμός είναι ό,τι χειρότερο. Υπάρχουν σκουπίδια, υπάρχουν λάσπες, υπάρχουν χιλιαδιό, τα βλέπουμε όλοι, τα ξέρουμε όλοι. Συνεπώς, ως ένα βαθμό κατανοώ τη στάση τους, γιατί δεν είναι ό,τι πιο ωραίο να σηκώνεσαι το πρωί, να θες να πας στο παιδί σου στο σχολείο, να θες να κάνεις μια βόλτα και να βλέπεις αυτή την εικόνα, η οποία δεν τιμά κανέναν. Καταρχήν πιστεύω ότι δεν έχουν αντιληφθεί τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Ναι. Δεν έχουν αντιληφθεί τι σημαίνει αυτό το πράγμα και ότι τελικά θα βελτιωθεί και η δική τους κατάσταση στην περιοχή και μόνο από το γεγονός ότι θα ανθρωπευτεί αυτό το κομμάτι του καταβλισμού. Όπου και να πας θα δεις άνθρωποι με αξιοπρέπεια, δηλαδή έχουν σπίτια, έχουν το δικό τους μέρος, το κάνουν κουμάντο αυτοί. Εδώ δεν κάνεις κουμάντο. Αν θα χτίσεις τώρα μια παράκτητα για αστυνομία για ο Δήμος, θα σου κάνει που χτίσεις. 1.000 πρόστιμο. Τι είναι αυτό? Ο Δήμος δεν βοηθάει. Τίποτα δεν βοηθάει. Κανείς δεν βοηθάει. Κανείς δεν βοηθάει. Αν θα βοηθάει. Εκείνο που πρέπει καταρχήν είναι να προσπαθήσουμε σαν αρμόδιοι να τους βοηθήσουμε να ανεβάσουν το βιωτικό τους επίπεδο. Δηλαδή, ξεκινώντας από τα εύκολα, από την εκπαίδευση, την βελτίωση των συνθηκών υγείας, την περίθαλψή τους, στις σχέσεις τους με το δημόσιο. Υπάρχουν παιδιά τα οποία δεν είναι δηλωμένα, δηλαδή και αν δεν υπήρχαν και τα επιδόματα θα ήταν αφανείς κάτοικοι όλων των περιοχών. Και βέβαια το μεγάλο ζήτημα είναι η αποκατάστασή τους, η οικιστική. Η οικιστική αποκατάσταση προσωρινή σε έναν ανθρώπινο καταβλισμό και μετά τα κίνητρα που μπορούν να τους δοθούν ώστε να εγκατασταθούν μέσα στον αστικό ιστό. Εγώ θεωρώ ότι μεγάλο ρόλο στη βελτίωση των συνθηκών θα πρέπει να παίξει η εκπαίδευση στο Ρωμά. Δεν μπορεί τα παιδάκια αυτά να μην πηγαίνουν στο σχολείο.
Γίνεται με το ΚΕΑ πάλι μια προσπάθεια, στην οποία αναφέρεται ότι δεν θα λαμβάνουν ΚΕΑ για τα παιδιά τα ανήλικα, όσα παιδιά δεν πηγαίνουν στο δημοτικό. Με τον τρόπο αυτό, έστω και εκβιαστικά, εξωθεί κάποιους γονείς Ρωμά που δεν στέλνουν τα παιδιά τους στο σχολείο να τα στείλουν γιατί θα χάσουν μια οικονομική πρόσοδο. Εγώ αυτό το θεωρώ καλό μέτρο. Γιατί ο στόχος είναι να μορφώσεις τα παιδιά αυτά, που είναι πανέξυπνα τα περισσότερα, το ξέρετε κι εσείς, αλλά δεν αξιοποιούν αυτή την εξυπνάδα, την οξυδέρκειά τους σε επίπεδο μόρφωσης. Με γράφεις, Σε πειράζει? Δεν θέλω να βλέπω τη μούρη μου. Αφού είσαι ωραίος τώρα, τι. Είμαι γάλια. Ωραίος είσαι, τι χάζα είναι αυτά. Εγώ τώρα το σταματώ σχολείο. Πήγα, έμαθα. Αλλά πήγα, έμαθα χωρίς φως. Τυφλός πήγα, αγράμματος ήρθα. Εγώ που πήγαινα σχολείο, όχι τώρα, γιατί τώρα το σταμάτησα να πάω σχολείο, με τα παιδιά δηλαδή, με εκείνον τον συνάδελφο που είμαστε ίδια μπόι, πηγαίναμε καθημερινά σχολείο. Δηλαδή ένα μήνα πηγαίναμε, κάθε 2 μήνες δεν πηγαίναμε. Αλλά εντάξει, δόξα τω Θεώ, έμαθα και να γράφω και να διαβάζω και στα αγγλικά, δόξα τω Θεώ. Τώρα κρίμα είναι αυτά που δεν ξέρουν να μάθουν. Να πάνε εκεί να κολλήσουν, να μάθουν γράμματα. Να βγουν μεθαύριο σε έναν άνθρωπο, δηλαδή πόσο είναι στο όνομά του, Πόσο χρόνο είσαι εσύ? Εγώ είμαι 22. Εγώ με Σαν και εμάς. 32. Είμαι. Τι δουλειά κάνεις? Εγώ είμαι άνεργος. Θέλεις, αρέσει κάτι, θέλεις να ασχοληθείς με κάτι Ναι. συγκεκριμένο? Έχω το μυαλό μου ένα συγκεκριμένο και τώρα θέλω να γραφτώ και στο σχολείο βραδινό για να πάω να δώσω μια εξέταση, αν θα βγω. Θέλω να βγω λογιστής. Άντε, μακάρι. Θέλω να γραφτώ στο σχολείο στο βραδινό, να κάνω κάτι μαθήματα εκεί, πώς πάει και άμα θα βγω στις εξετάσεις, θέλω να βγω λογιστής. Αυτή είναι το όνειρό μου πραγματικότητα. Τώρα ο ένας κάθε άλλος έχει τα δικά του όνειρα. Τι θέλει να βγει και τι θέλει να κάνει. Το παιδί θέλει να βγει πιλιστεράς. Με πιλιστερία απασχολείται το άνθρωπο. Είναι ο αδερφός μου αυτός. Δεν μοιάζουμε. Και τα γένια, ίδια είναι. Μοιάζεται. Τίποτα, να είστε καλά. Θα πάρουμε Και όλες τις όμορφες τις γυναίκες. Για δώσε κάτι. Για τις όμορφες.